Διψά πολύ. Ας το πάνω μου, θα σε κεράσει πορτοκαλάδα. Μπράβο. Για να δούμε. Δεν σε βλέπω και πολύ άνετο. Όλο ψηλά. Για να πούμε την αλήθεια, έχω κάτι στενότητες τελευταία. Δεν σε παρεξηγώ. Η κίνηση μετράει. Και εμείς για να μην σε κακοκαρδίσουμε θα σου πούμε να κάνεις ένα πείραμα. Επιστημονικό πείραμα, όχι ότι. Δεν μ' αφήνετε στη φτώχεια. Μην το λες αυτό, η γνώση είναι πλούτος. Σαν τον κύριό μας ακούγεται. Λοιπόν, πήραμε τα κέρματά σου. Όπως βλέπεις, είναι όλα θαμπάγια, έχουν και πράσινα στίγματα. Πώς θα μπορούσαμε να τα καθαρίσουμε? Δεν θα σε αφήσουμε να μαντεύεις. Θα σου δώσουμε και επιλογές. Καθαριστικό πιάτο. Σόδα. Ξύδι. Λεμόνι. Θέλει και ερώτημα. Καθαριστικό πιάτο. Δεν ξύλα και λεμόνι. Σουβλάκι θα ψήσουμε. Βιάζεται ο φίλος μας. Παίρνουμε 4 κέρματα. Φαίνονται πολυκαιρισμένα. Παίρνουμε 4 ποτήρια και βάζουμε μέσα διαδοχικά. Νερό και απορρυπαντικό. Νερό και σόδα. Ξύδι και λεμόνι. Και μπλουμ μέσα τα κέρματα. Μπλουμ. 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 Περιμένουμε λίγο. Δηλαδή 10 λεπτά περίπου. 10 minutes later. Για να δούμε τι θα δούμε. Λοιπόν, τα βγάζουμε από τα ποτήρια. Όχ, το σαμπόνι δεν έκανε τίποτα. Το ξύδι και το λεμόνι είναι αποτελεσματικά. Υπάρχει εξήγηση αυτό. Εάν θυμάσαι, ο κύριος μας είχε πει ότι τα οξέα εξαφανίζουν τα άλατα. Το λεμόνι και το ξύδι είναι οξέα. Και το ξέρουμε γιατί είναι ξινά. Ο υδρότας στο χεριό μας έχει μέσα διαλυμένα άλατα. Τα άλατα αυτά θα μπουν τα κέρματα. Άρα το λεμόνι και το ξύδι εξαφανίζουν τα άλατα. Και έτσι τα κέρματα λάμπουν πάλι.